Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Φιλοξενούμε στον Αχιλλό τον κύριο Κώστα Κιτσοπάνο. Είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου στο Επιμελητήριο Αιτωλοακαρνανίας, εκ νέου υποψήφιος στις επιμελητηριακές εκλογές στο Τμήμα Υπηρεσιών με τον συνδυασμό του κυρίου Παναγιώτη Τσιχριτζή. Καλησπέρα, κύριε Κιτσοπάνο. Καλησπέρα σας. Χάρηκα πολύ. Καλησπέρα στους τηλεθεατές μας. Υγεία και κάθε καλό. Πάνω απ' όλα υγεία. Πρώτα θέλω να σας ρωτήσω πρώτα απ' όλα για την απόφαση που πήρατε να είστε εκ νέου υποψήφιος. Προφανώς θέλετε να έχετε μια συνέχεια σε αυτό που ξεκινήσατε έτσι πριν από κάποια χρόνια. Ναι, θα ήθελα να έχω μια συνέχεια και δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι εν πολλοίς σε αυτή η θητεία, επειδή στιγματίστηκε από την πανδημία του κορονοϊού, εν πολλοίς επειδή κλειστήκαμε όλοι για γύρω στα 3 χρόνια, χαραμίστηκε. Να. Αυτό σημαίνει ότι η νέα θητεία θα πρέπει να μας βρει πολύ πιο δυναμικούς, πολύ πιο διεκδικητικούς, γιατί έχουμε ως νομός, ως επιχειρηματικός κόσμος πάρα πολλά ανοιχτά μέτωπα, και θα πρέπει να μας βρει μπροστά από τις εξελίξεις και όχι ουραγούς. Ναι. Άρα λοιπόν τα στοιχήματα, έτσι, να χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο, για την επόμενη μέρα στο επιμελητήριο, ποια θεωρείτε ότι είναι? Κοιτάξτε, είχαμε την ευτυχία να έχουμε τη μεγάλη επιτυχία της ελιάς Καλαμάτας. Ναι. Όπου, όπως ξέρουμε όλοι, το 96% της παραγωγής είναι στο νομό μας και μέσω του χαρακτηρισμού της ως ελιάς Καλαμάτας δεν χάνει από την αξία της. Τώρα, όσον αφορά το μέλλον, έχουμε μια πλειάδα προβλημάτων τα οποία ταλανίζουν τον επιχειρηματικό κόσμο, έχουν να κάνουν με τα φορολογικά, έχουν να κάνουν με την ΑΔΕ και τα νέα νομοσχέδια τα οποία φέρνει η κυβέρνηση, έχει να κάνει με τα εργασιακά κόστη, έχει να κάνει στον τόπο μας με το νέο παραγωγικό μοντέλο. Τι εννοώ με αυτό? Τις ομάδες παραγωγών. Ναι. Αν γνωρίζετε, φέτος σε αυτές τις εκλογές υπάρχει και αγροτικός τομέας. Ναι, για πρώτη φορά. Έτσι, θα πρέπει να φύγουμε λοιπόν από την οπτική όπου ο αγρότης φαίνεται ως ένας, και να μου συγχωρεθεί η σκληρή έκφραση, κακομοίρης, και θα πρέπει να πάμε στη θέαση του αγρότη ως ενός επιχειρηματία. Ναι. Η επιχείρησή του είναι η γη. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι η αξία αναστρέμα στην Ελλάδα των γεωργικών προϊόντων είναι περίπου το 1/20 αυτό του Ισραήλ, το οποίο Ισραήλ είναι μέσα στην έρημο και έχει έκταση μικρότερη από την Πελοπόννησο. Ένα άλλο ζήτημα το οποίο αφορά και στην οικονομία αλλά και πολιτική έχει να κάνει με τις διάφορες εκτροπές, τόσο του Αχιλλώου όσο και με την εκτροπή του νερού από τη λίμνη των Γκραμαστών προς την Αθήνα. Θα πρέπει να δείξουμε και θα πρέπει να τονίσουμε ότι αν θέλουμε μια οικονομία ζωντανή, αν θέλουμε μια επαρχία ζωντανή, θα πρέπει να δούμε λίγο αυτό το πράγμα το οποίο λέγεται αποκέντρωση στην πράξη. Δεν γίνεται να έχουμε έναν νομό έρμεο, λάφυρο, το νομό Αιτωλοακαρνανίας, όπου η κεντρική εξουσία τον θυμάται μόνο όταν θέλει κάτι από αυτόν, επειδή είναι πολύ πλούσιος σε φυσικούς πόρους και κατά τα λοιπά να είναι ξεχασμένος. Ο νομός αυτός οφείλει να βγει μπροστά και να διεκδικήσει αυτό που του αρμόζει. Να σας θυμίσω ότι δεν έχουμε καν οδικούς άξονες. Είχαν έρθει προεκλογικά από την κυβέρνηση στο Επιμελητήριο Αιτωλοακαρνανίας να κάνουν συνάντηση εργασίας με τα μέλη του ΔΣ, μεταξύ των οποίων ήμουν και εγώ, και συζητούσαμε για πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ βασικά. Δεν υπάρχει σύνδεση της μεγαλύτερης πόλης με την Ιόνια Οδό. Δεν υπάρχει στοιχειώδες οδικό δίκτυο από το Αγρίνιο προς το Καρπενήσι. Δεν υπάρχει σύνδεση των λιμανιών με την Ιόνια Οδό και φυσικά με το μεγαλύτερο αστικό κέντρο. Έχουμε προβλήματα τα οποία είναι τεράστια και θα πρέπει κάποια στιγμή η πολιτεία να σκύψει να τα δει. Το επιμελητήριο, επειδή ακριβώς δεν έχει χρώματα, κόμματα, παρατάξεις, αλλά έχει τον νομό και τον επιχειρηματία στο επίκεντρό του. Και είναι και ένας σύμβουλος της πολιτείας σε θέματα έτσι ακριβώς, θα πρέπει να βγει μπροστά και να ζητήσει αυτό το οποίο αρμόζει στο νομό μας. Και να μας ακούσουν. Δεν είναι ο επιχειρηματίας, είναι στην πρωτοπορία της κοινωνίας. Είναι αυτός ο οποίος παράγει πλούτο. Είναι αυτός ο οποίος δίνει εργασία. Δεν γίνεται να τον βλέπει η πολιτεία ως έναν άνθρωπο δεύτερης-τρίτης κατηγορίας ή και να τον έχει δαιμονοποιήσει μέσα από διάφορες απόψεις οι οποίες εκφράζονται κατά καιρούς. Αυτά έχουμε να παλέψουμε στην επόμενη θητεία και άλλα πολλά. Σε σχέση με τις κυβερνητικές επιλογές, κύριε Κιτσοπάνο, θεωρείτε ότι πρέπει να αλλάξει η πολιτική η κυβέρνηση σε ό,τι αφορά το επιχειρήν? Ναι, βεβαίως.
Καταρχάς, θα σας πω ότι σε τοπικό επίπεδο δεν έχει τελειώσει ακόμα το πρόβλημα με την παραχώρηση του επιχειρηματικού πάρκου μέσω του ΤΑΙΠΕΔ. Είναι δυνατόν το μεγαλύτερο αστικό κέντρο να μην έχει επιχειρηματική ζώνη? Αδύνατον. Και τι κάνει γι' αυτό η κεντρική εξουσία? Δεν θα πρέπει να μας ακούσει? Στερούμαστε βασικών υποδομών. Εάν θέλετε εσείς να επενδύσετε, πού θα πάτε να επενδύσετε αν όχι στη βιομηχανική περιοχή? Με ποιους περιβαλλοντικούς όρους? Ποιες υποδομές όσον αφορά το περιβάλλον? Θα πρέπει να κοιτάξει λίγο τα θέματα, ας πούμε, με τα φορολογικά. Βλέπουμε μικρούς και πολύ μικρούς επιχειρηματίες, τους οποίους είναι σαν να τους κυνηγάει η κυβέρνηση. Και λυπάμαι πάρα πολύ που το λέω αυτό, γιατί υποτίθεται ότι είναι μια κυβέρνηση φύλλα προσκύμενη προς τον επιχειρηματία και τον επιχειρηματικό κόσμο. Αναφέρομαι σε αυτό το οποίο έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλο ζήτημα προεκλογικά και ξαφνικά μας προέκυψε. Τώρα σκέφτονται να το πάρουν πίσω. Αναφέρομαι στο ότι αλλάζουν, ας πούμε, τους φορολογικούς μηχανισμούς στις επιχειρήσεις κάθε τρεις και λίγο. Τώρα βάλανε στους πολύ μικρούς τον λεγόμενο πάροχο. Έχουν ρωτήσει τον πολύ μικρό και τον μικρό επιχειρηματία αν με κάθε φορά που αλλάζουν κάτι ή προσθέτουν κάτι, το κόστος το οποίο του επιβάλλουν μπορεί να τα φέρει πέρα? Το επιμελητήριο του Λοακαρνανίας, κύριε Κιτσοπάνα, είναι δίπλα στον Λοακαρνάνα επιχειρηματία? Το επιμελητήριο του Λοακαρνανίας είναι δίπλα στον κάθε επιχειρηματία, είναι το σπίτι του. Και δεν είναι ότι βρίσκεται μόνο στο Αγρίνιο. Το επιμελητήριο του Λοακαρνανίας βρίσκεται στο Μεσολόγγι, βρίσκεται στην Αύπακτο, βρίσκεται στην Αμφιλοχία. Έχει μια σειρά γραφείων και εγκαταστάσεων, έτσι ώστε να έχει από κοντά τον επιχειρηματία. Θα πρέπει όμως και ο επιχειρηματίας να καταλάβει ότι το επιμελητήριο του Λοακαρνανίας υπάρχει εκεί και θα πρέπει να αναζητήσει και αυτός από πλευράς του, μέσω του newsletter, όλα αυτά τα ενημερωτικά δελτία που βγάζει το επιμελητήριο και άλλα, τρόπους με τους οποίους μπορεί να βοηθηθεί. Ένα χρηματοδοτικό εργαλείο, ένα χρηματοδοτικό πρόγραμμα, μια ενημερωτική ημερίδα. Είχαμε ενημερωτική ημερίδα περί της ΑΔΑ και των ηλεκτρονικών βιβλίων και στοιχείων και δυστυχώς η προσέλευση ήταν μικρή. Θα πρέπει λοιπόν, και αυτό βαραίνει εμάς τους υποψηφίους, αλλά και μέλη του ΔΣ, θα πρέπει και εμείς σε αυτή τη θητεία να βγούμε και να αναζητήσουμε τον επιχειρηματία. Να του πούμε ότι ναι, και εμείς επιχειρηματίες είμαστε, σαν εσένα, μοιραζόμαστε τους ίδιους πόνους, τους ίδιους φόβους και είμαστε εδώ για εσένα. Άλλωστε, για ποιο όφελος κατεβαίνουμε όλοι εμείς οι υποψήφοι? Μόνο για να βοηθήσουμε τον επιχειρηματικό κόσμο. Ο κάθε ένας από την πλευρά του για τον άλλο. Θέλω να κλείσουμε τη συζήτησή μας με ένα μήνυμα που θα ήθελες να στείλεις στους συναδέλφους που μας παρακολουθούν και για τις επιμελητηριακές εκλογές, για τη δική σου υποψηφιότητα και κυρίως για τη συμμετοχή, γιατί νομίζω ότι είναι κρίσιμο στοιχείο η συμμετοχή σε αυτές τις εκλογές. Σε κάθε εκλογές η συμμετοχή είναι το μείζον. Γιατί οι εκλογές είναι η έκφραση της δημοκρατίας. Εκεί επιλέγουμε τον πιο ικανό, αυτόν που θεωρούμε εμείς με τα δικά μας υποκειμενικά κριτήρια ικανό. Και πρέπει να συμμετάσχουμε όλοι στις 8 και 9 Δεκεμβρίου στο επιμελητήριο, στα κεντρικά αλλά και στα κατατόπους υποκαταστήματα, να συμμετάσχουμε, να ψηφίσουμε, να επιλέξουμε αντικειμενικά τους υποψηφίους μας και σε ό,τι αφορά εμένα, θεωρώ ότι και από την προτέρα θητεία στο επιμελητήριο του Λοακαρνανίας, αλλά όσον αφορά και στο Δήμο Αγρινίου, ο επιχειρηματίας γνωρίζει ότι είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είμαι των πολλών λόγων, αλλά είμαι των πράξεων. Γνωρίζει ότι επί 24 ώρες είμαι εκεί, είμαι δίπλα του και προσπαθώ πάντα να δίνω λύσεις στο ανθρωπίνος δυνατό. Αλλά το πιο βασικό είναι ότι είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος εργάζεται και είμαι εκεί για αυτόν. Γιατί δεν έχω κάποιο άλλο όφελος. Είμαι εδώ και είμαι ξανά υποψήφιος για να υπηρετώ τον συνάνθρωπό μου και τον επιχειρηματία, τον συνάδελφό μου. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Φιλοξενήσαμε στον Αχιλλό τον κύριο Κώστα Κιτσοπάνο. Είναι υποψήφιος στο επιμελητήριο του Λοακαρνανίας στο τμήμα υπηρεσιών με τον συνδυασμό του Παναγιώτη Τσιχριτζή.